Όταν πας και έρχεσαι σε κάποιον YouTuber, παύλα creator, παύλα οτιδήποτε, σου εύχομαι να σου παίξει το κανάλι από τα copyrights. Είναι σαν να... Πραγματικά δικαιώματα στα βίντεο σου. Τι φας, είναι δικά σου, μαλάκα, θα το λέει αυτό το πράγμα σχολιαστή. Θα φας copyright, ρε μαλάκα, πάτε, να σου ρίξουν το κανάλι τα copyright. Μάθετε να ακούτε ολόκληρη την πρόταση κάποιου ανθρώπου και να μην πετσακόβετε τα λόγια του για να βγάλουν νόημα τα δικά σας. Σας παρακαλώ, νόμιζα ότι το είχαμε ξεπεράσει αυτό. Λοιπόν, για να τελειώνουμε μια για καλή για αυτό που είπα, γιατί έχετε πιαστεί από μια μαλακίτσα που ακούστηκε σε ένα μισάωρο highlight από ένα τετράωρο live stream. Okay. Δεν είπα να ρίξουν τα βίντεο του καπνιστή, ξέρω εγώ, να του κάνουν strike έτσι στο άκυρο όπως το παρουσιάζεται. Ο καπνιστής έκραζε το fanpage και είπε ότι τα βίντεο του έχουν όλα, ξέρω εγώ, είναι όλα κλεμμένα, ξέρω, έχουν κλεμμένα πνευματικά δικαιώματα, όπως και τα δικά του, και του είπα να φάει copyright, να δει πόσο ωραίο είναι. Γιατί ξεκάθαρα από αυτό που είπε δεν εκμεταλλεύεται το γεγονός ότι μπορεί να κάνει βίντεο χρησιμοποιώντας το υλικό κάποιον άλλον. Έγινε, το πιάσαμε. Τόσο μυαλό θέλει πια, πρέπει να τα εξηγώ όλα 100 φορές. Δεν μπορείτε να καταλάβετε κάτι μόνοι σας, γάμω το σπίτι μου. Τώρα γενικότερα το πρόβλημα με σένα, Hendrix, είναι ότι είδες το live του Flame και έτρεξες πάλι να απαντήσεις, δεν σκέφτηκες λίγο πρώτα, ξέρω εγώ, τι να πεις, πώς να το πεις, ξέρω εγώ, να ακουστεί σωστά. Δεν κάθεσες καν να γράψεις ένα κείμενο, να οργανώσεις τη σκέψη σου κάπως. Και απλά απάντησες με μια απάντηση κενή, ξέρω εγώ. Συνέχεια μέσα στην απάντησή σου άλλαζες θέμα, ξέρω εγώ, δηλαδή δεν ξέρω, ήταν challenge να δω το βίντεο ολόκληρο και να καταλάβω τι λες, αλήθεια. Και δεν πήγες καν στο κόπο να κάνεις έρευνα για το άτομο το οποίο σχολιάζεις. Δηλαδή, πας, ξέρω εγώ, λες κάποια πράγματα για μένα, δεν μπαίνεις καν στο κανάλι μου να δεις, ξέρω εγώ, αν αυτά που λες ισχύουν. Λες ότι αν έχω φάει copyright, και λες άμα δεν έχω φάει copyright, ξέρω εγώ, να μην σχολιάζω. Που έχω φάει copyright. Δηλαδή αυτό τον κίνδυνο που λες, ξέρω εγώ, τον έχω νιώσει. Ξέρω πως είναι να έχεις φάει strike και να κινδυνεύει το κανάλι σου. Και δεν ήταν κάτι το οποίο θα το ήξερες αν είχες μπει στον κόπο για 5 λεπτά να κάνεις μια έρευνα, ξέρω εγώ, να πατήσεις πάνω στο κανάλι μου, να δεις λίγο το community tab, ρε μαλάκα, που έχω πάει, ξέρω εγώ, έχω γράψει, έχω κάνει post που το λέω ότι έφαγα strike. Τόσο αστείο είναι το πώς, ξέρω εγώ. Είμαι σίγουρος πως στοίχημα δεν είδες καν, δεν έχεις δει καν το βίντεο, ξέρω εγώ, τα highlight. Απλά μιλάς, ξέρω εγώ, με πράγματα που διάβασα στα σχόλια. Το οποίο είναι τέρμα ηλίθιο και τέρμα τεμπέλικο. Οπότε, επειδή βλέπω ότι άρεσαν οι συμβουλές του Flame, θα σου πω κι εγώ μερικές συμβουλές τώρα, έτσι, για να βελτιώσεις λίγο το content σου, για να γίνεις όντως το μέλλον του σχολιασμού. Όταν κάνεις ένα βίντεο για κάποιον, δεν χρειάζεται να υποθέτεις πράγματα τα οποία υπάρχουν online. Μπορείς απλά πριν κάνεις το βίντεο να κάνεις λίγο έρευνα, να δεις, ξέρω εγώ, 5-6 βιντεάκια ή οτιδήποτε από αυτά που πρέπει να δεις και να έχεις έτσι 100 φορές πιο ακριβή σχολιασμό, ξέρω εγώ, πιο on point σχολιασμό από αυτό που έκανες. Και επίσης, μάντρεψε, άμα σου πει κάποιος κάτι, δεν χρειάζεται να απαντήσεις σε μια μέρα. Okay, μπορείς να κάτσεις κάλλιστα, ξέρω εγώ, μπορεί να κάτσεις να κάνεις μια απάντηση για ένα βίντεο το οποίο να το δουλέψεις και μια εβδομάδα και ένα μήνα, ξέρω εγώ, όσο χρειαστεί για να βγει σωστά το βίντεο. Σημασία δεν έχει πόσο γρήγορα απάντηση, σημασία έχει πόσο σωστή είναι η απάντηση. Γιατί με το βίντεο που έκανες τώρα, ούτε κείμενα έγραψες, ούτε καν μοντάζ δεν έκανες. Τίποτα. Είναι το πιο τεμπέλικο βίντεο, ξέρω εγώ, άνοιξε το γράφεις και απλά άρχισες να μιλάς και να λες πράγματα, ξέρω εγώ, και βγήκες φάουλ, ξέρω εγώ, σχεδόν σε όλα. Και για να μην παρεξηγηθώ, εγώ το καραγουστάρω τέρμα όλο αυτό μικρό δράμα που παίζει με το καπνιστή και με τον Hendrix και δεν ξέρω εγώ ποιος άλλος θα σκάσει αυτό που θέλει να κάνει βίντεο, ξέρω εγώ. Και το υπεργουστάρω γιατί λατρεύω όταν παίρνουν τα λεγόμενά μου και τα αλλάζουν ή απαντάνε σε κάτι τελείως άκυρο που δεν έχω πει καν. Γιατί δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτά που είπα. Το έχει κάνει και ο Stranger και όσοι ξέρετε, όσοι είστε OG fans και έχετε δει, ξέρω εγώ, τα βίντεο, ξέρετε ότι όταν έκανα το βίντεο για το Stranger, όταν μου απάντησε, μετά ήμουνα, ξέρω εγώ, ήμουνα σε full φάση, πάμε να κάνουμε βίντεο, ξέρω εγώ, είχα καρχαρεί τέρμα με αυτό που είχα κάνει.
Γιατί και ο Stranger όταν μου είχε απαντήσει σε άκυρα πράγματα, τα οποία δεν τα είχα πει καν στο βίντεο, ή από αυτά που είχα πει είχε πάρει τα μισά και είχε απαντήσει με τα δικά του, ξέρω εγώ, που ήταν και αυτά λάθος. Και απλά ήταν τέρμα τέλειο. Και κάτι άλλο το μεταξύ, έτσι λίγο πιο φαν, που μου αρέσει, ο καπνιστής είχε πει στα σχόλια του βίντεο που είχε κάνει αυτός ότι λέει, επειδή τον είχα πει, επειδή τον έβρισα, λέει, δεν παίρνει τη γνώμη μου σοβαρά. Και το είχα πει το εξής στα σχόλια, το είχα πει ότι από τη στιγμή που η κριτική μου, λέω, είναι βάσιμη, μπορείς να βελτιωθείς να την ακούσεις. Το λάθος που κάνεις και εσύ και πολλοί άλλοι είναι να δίνετε βάση στο πώς το είπα και όχι στο τι είπα. Οπότε ναι, να το έχετε και αυτό, ξέρω εγώ, σαν συμβουλή. Όπως και να πω κάτι ή οτιδήποτε, όπως και να σου πει κάποιος κάτι, μην δίνεις βάση στο πώς το είπε. Άμα στο είπε άσχημα, ξέρω εγώ, άμα σε έβρισε να στο έλεγε οτιδήποτε, γιατί μπορεί αυτό που είπε απλά να ισχύει. Και για να τελειώνουμε, μπορεί και ούτε εσύ ούτε ο καπνιστής να ξέρετε να γράφετε πολύ καλά κείμενα, ή να ξέρετε να κάνετε τόσο καλό σχολιασμό, ή να ξέρετε να κάνετε μια σωστή έρευνα πριν σχολιάσετε κάποιον, ή στη τελική να μην ξέρετε να κάνετε καν τόσο καλό μοντάζ, αλλά αυτό που σίγουρα ξέρετε είναι το χρυσό tip του σχολιασμού. Ένα tip που το έχει δώσει μια ιστορική φιγούρα του drama community. Όταν θες να πεις ψέματα για κάποιον, απλά περίφρασε. Και αυτό το λέω γιατί και εσύ και ο καπνιστής είπατε τι είπα, αλλά κανείς δεν έδειξε τι είπα. Αυτά.